Αγώνες, εντάξει. Εντάξει. Ως όλο το μονοπάτι, δεν το ξεχνάς. Οκ. Πάμε. Λοιπόν, στα Νίβιον. 6 αγώνες. Μ' αρέσει. Εδώ στην τροφή έξω, μπράβο. Κοίτα εκεί που δεν θα πας. Λοιπόν, πολύ ωραία πας. Εντάξει, πρώτο λάπα έτσι ζέσταμα θέλω. Πώς νιώθεις εσύ, εντάξει. Πώς το κατεβαίνεις, Καλά. Κανονικά. Μπράβο, μ' αρέσει. Θέλω να κοιτάς στις στροφές, κοίτα με. Έρχεσαι και ενώ σου στρίβει έτσι στροφή, εσύ ακόμα κοιτάς ευθεία. Το βλέπω, έρχεσαι και τελευταία στιγμή κοιτάς. Εντάξει, πρέπει με το που μπαίνεις στη στροφή να κοιτάς λίγο πιο πέρα, λίγο πιο πέρα. Εντάξει, μην έρχεσαι κάθετα και τελευταία στιγμή να κάνεις απότομη στροφή. Από την αρχή λίγο γέμεις. Εντάξει, θα το προσπαθήσω. Μ' αρέσει. Εντάξει. Κοίτα μακριά εδώ που σου λέω. Μπράβο. Έτσι πιο ώρα τώρα. Έξι αγώνες. Ωραία γραμμή. Άστα να τσιλείς εδώ και κοίτα μακριά, μην σταματάς τα φρένα, μην τα μπλοκάρεις. Ωραίο. Σταμάτα μία εδώ. Μπράβο. Εκεί τι έγινε που σου γλίστρισε? Πού λες? Πού λες? Εδώ, λίγο πιο πίσω, δεν σου γλίστρισε κάτι, είπες και Ναι. Εκεί πέρα. Με άκουσες που σου είπα μην μπλοκάρεις τα φρένα. Ναι. Γιατί ακριβώς γι' αυτό το λόγο είναι που σου γλίστρισε. Όσο τσούλαγαν οι ρόδες, δεν πήγαινες μια χαρά στις πέτρες. Πάρα πολύ ωραία. Με το που πάτησες λίγο παραπάνω, γλίστρισε. Το ξέρω ότι είναι δύσκολο να σου λέω πρέπει να αφήνεις τα φρένα για να έχεις πιο πολύ έλεγχο. Ακούγεται τρελό, αλλά πραγματικά πολύ λιγότερο, εντάξει. Ναι. Δώσε. Είδες διάλειμμα. Εντάξει. Πήγαμε. Λοιπόν, στα Νίβιον. Ωραίος. Εδώ σταματάς. Ναι, συνήθως. Μπράβο, για έλα να το δούμε μαζί. Το drop, το chicken. Ναι. Καλά, να πλησία μας είσαι αυτός, να σε δω, να σε καμαρώσω. Να βγούμε. Εντάξει. Ναι. Καλά πάω κι εγώ. Θέλω λίγη βοήθεια.
Για πες. Θέλω το πάω από εκεί που μου είπες να το πάω. Ας το κρατάω εγώ το ποτάτο. Ανέβα. Να σου πω λίγο κάτι. Ναι. Δηλαδή η γραμμή που θα πάρω θα είναι να έρθει η μπροστινή ρόδα από εδώ, έρχεται εδώ και εδώ από πάνω. Ναι. Και μετά πάει από εδώ πέρα ή από εδώ πέρα. Δεν κοιτάς τίποτα, δεξιά από τον μπαμπά. Κοίτα. Εκεί με το χέρι και θα πάει το ποδήλατο, δεν είναι τίποτα. Δηλαδή θα πάω από εδώ ή από εδώ. Όχι, από εκεί που είσαι εσύ τώρα, αριστερά, το πόδι σου, το δεξί του. Εκεί. Από εδώ. Εκεί, ναι. Εντάξει. Μ' αρέσει. Καλά είσαι εκεί να ξεκινήσεις. Έλα, εγώ τίποτα. Πάτα στα φρένα. Εσύ όταν θες να αφήσεις τα φρένα φεύγεις, δεν σε κρατάω εγώ. Εντάξει. Πάω. Μπράβο. Πολύ κοντρόλ στα φρένα. Εγώ νόμιζα ότι το έχασες κι όμως. Το έπιασε τα φρένα και το έχασες. Μάγκας. Ουφ, κι εγώ έκανα ουφ. Έλα, έρχεσαι λίγο. Λίγο Κοίτα. κάτι φοβήθηκα. 2 κομμάτια σου είπα, δώσε. Το πρώτο το έκανε, το δεύτερο το έκανες, το πρώτο έγινε. Ναι. Το μισό τώρα το έχεις κάνει. Ωραίο. Φύγαμε. Ωραίο. Έρχομαι. Οπ. Ωραίος. Δεύτερη τούμπα σήμερα. Δεν πειράζει. Όλες από τέτοια Αυτό είναι. δεν μετράει για τούμπα, τώρα είσαι από. Εντάξει. Εντάξει ρε, Ναι. Τίποτα, σταμάτησε και δεν έβγαλε το πόδι. αγοράζεις βράγια σήμερα. Να πάω τώρα. Και εκεί πέρα το είχα πάθει. Ωραίος. Εδώ είναι πιο. Εμένα αυτό, εγώ δεν μπορώ να το καβαλήσω αυτό δηλαδή. Το έχω κάνει. Να κάποια χωρίς στιγμή. να βάλω πόδι, δεν γίνεται. Πώς, από πού πας, δεξιά εκεί, Ο Ιωσήφ δεν ξέρω πώς περνάει. Χωράει, Καμιά φορά. Εγώ Μία τους τίποτα, ασφάλεια δεν θέλει. Εδώ άμα βάζανε ένα βράχο και εκεί κάτω ή κάπως να γέμιζε. Ή αυτό απλά να γινόταν να το κάνεις ρολ. Άξιο. Να δω αν θα κάνω το βράχο. Άνετα, Ιωσήφ, κοίτα με. Άστο να τσουλήσει. Εντάξει, Ναι. μην πανικοβληθείς. Εδώ ειδικά μην πατήσεις πολύ φρένο που είναι πλάγες οι πέτρες. Φύγαμε. Πάμε για το βράχο μάλλον. Όχι πολύ φρένο εκεί. Άστο να τσουλήσει. Μπράβο. Πάμε. Άξιο. Πάμε με τον μπαμπά. Μπαμπά. Ωραίος. Φύγαμε. Κάτι θέλω να πάω λίγο πιο πίσω. Εδώ ξέρεις πού κατεβαίνεις εσύ, για πες μου. Από... Βασικά θα σε δω, μη μου πεις. Εντάξει. Το πάνε εδώ είναι να βγεις ανοιχτά στην επόμενη στροφή, την αριστερή, εντάξει. Εντάξει. Μην πας κλειστά, να πας όσο πιο δεξιά γίνεται. Φύγαμε. Όσο πιο δεξιά θα μπορώ. Δεν βλέπω. Με την άκρη. Ωραίο. Ακριβώς αυτό εννοούσα. Κολώνει.
Wow! Πόσο ψηλά πήγε? Δεν ξέρω. Υπερπήγα γρήγορα. Νέο ρεκόρ. Ένωση. Όντως. Ακραίο άλμα. Σκρά. Τρόμαξες λιγάκι. Φύγαμε. Ναι, Πάμε. Πού και εμένα, πού πας? να γυρίσω. Α, Spin drift είναι αυτό. όχι, αυτό είναι το stress. Το stress Είναι το μικρό e-bike, όχι το, δηλαδή μικρό από διαδρομές. Γιατί βγάζουν και ένα που είναι σαν το spin, δεν φαίνεται ότι είναι ηλεκτρικό. Το light e-bike, αυτό είναι το κανονικό, έχει 620 μπατάρια. Από διαδρομές είναι κανονικό. 160-150 Και βγάζουν και ένα. και βγάζουν και ένα 180 προς πίσω, το Icano. Πάμε. Με σημάνο και εκείνο. Let's go. Ναι, αλλά του χρόνου θα έχουν νομίζω Bossy TQ motor. Πάμε upper. Περτάπερ. Περτάπερ. Ταντρά. Ωραία, ποιο το χάλασε? Το χαλάσανε. Το χαλάσανε. Τι έπαθε? Το χαλάσανε. Δεν το χαλάσανε, σου βρήκε πίσω. Αλλά τώρα τους τόσους ωραία. Το χαλάσανε. Το αγαπημένο σου αυτό. Το upper. Το πούμε Το φτάνει. πήγες πολύ καλά. Πώς. Μετά ξανανεύω. Ναι, αλλά το άλμα λίγο χάλασε. Το καλά το είδα. Let's go. Πάμε. Στο Red Fox θυμάσαι αυτά που σου έχω πει. Ναι. Να σε εδώ. Πάμε για Red Fox. Να κάνουμε τον drop. Ναι, τι να πω. Ναι. Πάμε για τον drop. Για το άλμα. Τάκι. Το θυμάμαι, αυτό σκεφτόμουν. Εντάξει. Και μετά μπαίνουμε κατευθείαν. Ναι ρε. Άλλαξε τους πρώτα και μετά. Έλα, κάνε πετάλιση, σηκώνω εγώ. Πάμε, κάνε τον άλλαξε. Έχει άλλη. Πάμε. Θα δεις ότι θα ξεκινήσεις πολύ καλύτερα τώρα. Ναι. Πάμε για Red Fox. Φύγαμε. Red Fox. Ωραία. Είσαι ρε συνάδελφε. Δώσε. Μπαίνω. Εντάξει. Μια χαρά, πρώτα.
αλήθεια. Αλήθεια. Πολύ αργά, 6 αγώνες. Και άσε να τσουλήσει, μην το πιέζεις. Άστο να τσουλήσει λίγο, μπράβο. Κοίτα μακριά. Τις ταχύτητες, όπως σου είχα πει. Προς τα κάτω πήγαινε να αλλάξουν για να μπορείς μετά να ανέβεις. Θυμάσαι? Ναι. Άλλαξε έτσι, πρώτη φορά. Πάμε. Δεν το είπες. Να γυρίσω. Α. Πάμε μπράουνι προβατίνα. Μπράουνι προβατίνα. Σοκράτη έτοιμος. Μιλάει, δεν είναι. Πάλι ξανά αλλαγιά. Πήγαμε. Πάμε. Μπράουνι αλλιώς προβατίνα. Ναι. Αριστερά, εδώ πώς ακόμα. Πώς ακόμα. Όχι ακόμα. Άξιος. Έφτιαξα δικό μου μονοπάτι. Πρόσεχε γιατί είναι στενό, Ναι, το θυμάμαι. Μπραουνάκι. Έτσι μου ήρθε το αυτό. Εγώ την έφαγα την τούμπα. Είχες πέσει την άλλη φορά. Ναι. Α. Ήσασταν αριστερά. Μπράβο. Blueberries. Όλο πιο ελαφριά τα κλίπτα. Μπράβο. Τ' άλλο πιο ελαφριά, αφού βλέπεις δεν σε παίρνει. Σε λίγο θα έρθει ένα drop. Νομίζω το θυμάμαι. Ναι. Όχι ακόμα. Α, όχι ακόμα. Καινούργιο είναι αυτό. Θυμάσαι την πρώτη εβδομάδα δεν ήτανε. Όντως. Παίρνε το από κάτω. Προσοχή. Κάτσε. Καινούργιο είναι αυτό. Ναι. Κάτσε εσύ. Το πέρασε τώρα. Σχεδόν. Κάτσε να φύγει από κάτω. Κάτσε. Ναι, πάρουμε αυτή την άλλη. Αρχίδια το βάλαμε μέσα. Δεν πειράζει. Περνάς από το πλάι. Εντάξει. Βάζουμε και αυτό εδώ έτσι για να το περνάς. Κάνα δεν έχει, κοίτα ρίζες τίποτα δεν είχε. Όχι, πιο πέρα είχαμε στρίψει, αλλά τώρα το κάνουμε όλο. Πάμε. Πιο κάτω που είχαμε περάσει πάνω από ένα κορμό.
Μπραουνάκι. Σηκώσαμε το κορμό ο μπαμπάς και ο Σοκράτης. Θα το κάνουμε όλη αυτή τη φορά. Ωραίος. Μαλακά. Πάμε, εδώ. Ωραίο. Α, ναι, εδώ είναι η προβατίνα. Αυτά όταν είχαμε... Το έχει ξανακάνει. Είχαμε έρθει άλλη μια φορά στην προβατίνα. Με τον Άρη. Αφού το είχαμε κάνει την γνώμη. Ναι. Αυτό το σημείο... Είχαμε πει από αλλού βέβαια. Όντως. Ναι, πάει. Αυτό μπορεί και μόνο να μπορεί. Είναι μικρό. Ποια μεριά του, αυτή είναι εκεί. Από εδώ έπαιξε. Εντάξει, να δανείσω το λατό μου. Αυτό έτσι. Νομίζω. Αυτό εδώ. Θα βγούμε. Κάνουμε. Από Δεκέμβριο πήγα μέχρι Ιάρη. Οκ. Αυτό τώρα τι θέλω να φτάσω. Ποιος? Πάμε. Ποιος? Βάλε λαφριά τα γήτα να ανέβει. Λαφριά. Μπράβο. Πάμε. Το βάλες, μετράει. Εντάξει. Εντάξει είσαι. Εντάξει. Άξιο. Άξιο. Αυτές οι τούμπες είναι εντελώς της πλάτας. Είσαι. Θα το συνδέσω και το κορδόνι μετά. Για κάτσε εδώ αριστερά. Έλα εδώ.